Καλημέρα, Αλέξανδρε. Έχουμε έχω την ιδιαίτερη τιμή και χαρά να βρίσκω τον πρωτίστω φίλο και έπειτα να το ρωτήσω το προσωπικό τη λένε και τη δουλειά σου, πρώην υπουργό και κάθε ηγητή. Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο της Κύπρου, κύριε Θεοδωρίδης, κύριε Ρουσόπουλε, καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Χαίρομαι πάντα να είμαι μαζί σου, το ξέρεις, και ειδικά στο σπίτι. Είναι η πρώτη φορά που είμαι στο σπίτι με δημόσια θέμα, δημόσια εικόνα. Οπότε θα πρέπει να προσέχουμε τι λέμε. Είχαμε ξεκινήσει μια ωραία συζήτηση για τις γάτες. Ναι. Ήθελα να σου πω ότι πολλοί μεγάλοι συγγραφείς και πολλοί λογοτέχνες είχαν πάντα μια γάτα δίπλα τους. Εσύ έχεις πέντε. Εγώ τι σημαίνει αυτό, άρα ναι. Βλέπω μέλλον, μεγάλο. Με την οδό μου έχει. Λοιπόν, ήθελα να συζητήσουμε εδώ λίγο τις γέννες. Να κινήσουμε με στο δικό μου πεδίο τη λογοτεχνία. Κοίταξε, εγώ χαίρομαι γιατί, να πω κάτι πολύ προσωπικό για σένα, χαίρομαι γιατί έχεις μία πορεία η οποία είναι διαρκώς ανωδική. Αυτό δεν το λέω μόνο γιατί λόγοι φιλόφρονες τις ταιριάζουν σε τέτοιες περιπτώσεις, αλλά το λέω γιατί το εννοώ. Εγώ παρακολούθησα την πορεία σου από εκείνη την πρώτη ποιητική συλλογή πριν από 12 χρόνια, 12 πόσο ήταν, 11 χρόνια. Και βλέπω την πορεία των κειμένων σου να αλλάζουν, να δημιουργούν ωραίες εικόνες, να δημιουργούν ωραίες ιστορίες. Ιστορίες οι οποίες πια μπαίνουν πιο πολύ βαθιά στην κοινωνία και πλάθουν χαρακτήρες, γιατί ένα στοιχείο της συγγραφής και ειδικά ένα στοιχείο της μυθιστορίας και μεγάλων συγγραφέων είναι το να μπορείς να πλάσεις χαρακτήρες. Σωστά. Ιδέες, εικόνες, σκέψεις και σίγουρα απόψεις μπορεί να έχουν όλοι οι άνθρωποι. Όχι στο ίδιο επίπεδο. Αλλά το να πλάσω χαρακτήρες, να μπορέσω να περάσω στο κοινό μου, στον αναγνώστη μου, ένα πρόσωπο, μια προσωπικότητα σε βάθος, να δώσω τις φοβίες του, τις ανησυχίες του, αυτό που κάνει το τελευταίο σου βιβλίο. Εγώ θα έλεγα και με το προτελευταίο. Το οποίο προτελευταίο μπορεί να προσυδειάζει περισσότερο σε ένα παραμύθι. Ναι, είναι πιο. Αλλά. Παιδί. Ναι, εγώ το διάβασα. Μεν δεν νιώθω παιδάκι, παρότι θα ήθελα. Όχι, εννοώ ότι. Αντιλαμβάνομαι ότι είναι σε άλλο κοινό. Είναι ότι δεν είναι ολοκληρωμένο στου χαρακτήρε. Ναι. Είδαμε μία πλευρά των χαρακτήρων. Στο τελευταίο βιβλίο βλέπουμε χαρακτήρε πολύ πλευρού και που, όπω είπε και ο κ. Σταμάτη στην παρουσίαση, μπαίνουν Α και βγαίνουν Β. Ναι. Ναι. Ναι, μεταπλάθονται στην πορεία της ιστορίας, γιατί τους επηρεάζει η ιστορία, αυτοί επηρεάζουν την ιστορία την οποία εσύ έχεις σκεφτεί και την πλοκή στο μυαλό σου. Ένα στοιχείο λοιπόν ενός μυθιστορήματος είναι αυτό, το πιο σημαντικό. Εγώ δεν είμαι ειδικός κριτικός λογοτεχνίας, αλλά με τα διαβάσματα που έχω στην πορεία της ζωής. Θα μου πιστεύει από ό,τι κοιμήθηκε το χώρο, το εκδοτικό και ναι. Κάνετε έφημα και σε ένα εκδοτικό οίκο. Ναι, ναι, είμαι στον εκδοτικό οίκο Έναστρον, ο οποίος είναι ένας μικρός εκδοτικός οίκος, έχει βγάλει διάφορα και κλασικής λογοτεχνίας, αλλά και άλλου τύπου βιβλία, άλλου είδους βιβλία μάλλον. Μάλιστα, σήμερα που μιλάμε, κυκλοφορεί ένα καινούριο βιβλίο το οποίο έχει να κάνει με την πολιτική της νεότερης Ελλάδας και είναι με τίτλο «Βουκουρέστη, ώρα 0» του συγγραφέως και δημοσιογράφου Νίκου Στέφου. Αυτό βρήκε την ιστορία του Βουκουρεστίου από, το, από τότε που πήγαμε δηλαδή με τον Πρωθυπουργό με όλες τις λεπτομέρειες, με παρασκήνιο και είναι πολύ ενδιαφέρον βιβλίο. Ναι, η εμπειρία λοιπόν έρχεται μεν από τον εκδοτικό οίκο σε κάποιο βαθμό, αλλά η εμπειρία έρχεται κυρίως από το διαβάσμα του καθενός. Από τα μικρά σου χρόνια, αν σε ενδιαφέρει λογοτεχνία, αν σε ενδιαφέρει το μυθιστόρημα, η πίεση. Εγώ πρέπει να σου πω ότι την πίεση την ανακάλυψα λίγο πιο μεγάλο. Όταν λέω πιο μεγάλο, εννοώ μετά τα 18-20. Ναι. Ενώ το πεζό κείμενο από τα 10 θυμάμαι ότι είχα μια ωραία δανειστική βιβλιοθήκη στο γυμνάσιο της Κεσαριανής. Έπαιρνα με μεγαλύτερες αδερφές μου βιβλία. Και το πρώτο μάλιστα βιβλίο που είχε πάρει έδωσε ήταν τα μυστικά του Βάλτου, θυμάμαι. Και το πολύ μεγάλο βιβλίο που διάβασα. Πρώτο επίκαιρο. Να γυρίσω όμως και να κλείσουμε το δικό σου το βιβλίο.
πέραν της πλοκής των χαρακτήρων, που είναι πολύ σημαντικό όπως είπα, για μένα το εξίσου σημαντικό είναι σημαντικότερο από έναν τρόπο που χρησιμοποιεί κανείς τη γλώσσα. Η αξιοποίηση της γλώσσας μας. Θα μου πει κανείς, μα φυσικά στη γλώσσα του γράφει. Ναι, στη γλώσσα σου γράφεις και εσύ, στη γλώσσα γράφω και εγώ και ο Εγγλέζος στη δική του γλώσσα και το καθεξής. Όμως, ο τρόπος με τον οποίο γράφει κανένας, το πλούτο της γλώσσας την οποία μπορεί να επικαλεστεί στο γραπτό του, να καλέσει λέξεις από τη μνήμη, από την γνώση, από την... το ψάξιμο πολλές φορές, γιατί φαντάζομαι ότι δεν είναι γράφω όπως μου έρθει κάτι και ό,τι βγει το αφήνω μετά, το παιδεύω. Και κάτι που θέλω να πω ειδικά για σένα, το είπα και σε μια παρουσίαση που κάναμε πρόσφατα στο Μαρούσι, το είχα πει και στο προηγούμενο βιβλίο σου, είναι η δική σου λεξιπλαστική ικανότητα, την οποία θεωρώ πολύ σημαντική. Μ' αρέσει πάρα πολύ ότι γεννάς λέξεις, φτιάχνεις λέξεις, ο πλούτος της ελληνικής είναι τεράστιος, οπότε σου δίνει αυτή την ευκαιρία, αλλά δεν την δίνει σε όλους. Αυτά έτσι σε γενικές γραμμές για τη δική σου την παρουσία και για το τελευταίο σου βιβλίο, το οποίο σου εύχομαι να είναι καλοτάξιστο και πιστεύω ότι θα είναι. Σας ευχαριστώ πολύ για να κάνουμε την μετάβαση από το ειδικό ή στο γενικό. Θα ήθελα να πω ότι οι άλλοι αφορούν ότι χωρίς τη δικιά σας συμβολή μπορεί και να μην είχα αρχίσει ποτέ. Αυτό δεν θεωρώ σημαντικό να λέγεται κάθε φορά. Κύριος, δεν θέλετε εσείς να λέγεται, να θεωρώ ή ποια υποχρεώση μου. Εγώ σε ευχαριστώ πολύ και με τιμάει αυτό που λες. Για τους ανθρώπους που δεν ξέρουν τη δική μας την προσωπική σχέση και αν γνωριστήκαμε, θα με επιτρέψουν να πω δύο κουβέντες από το παρελθόν. Είμαστε πριν από πολλά χρόνια όταν είχα την ιδέα, δεν θυμάμαι να σου πω για ποιο λόγο, ίσως και να έχω κάτι στο μυαλό μου, θα το πω μετά. Να ξεκινήσω ένα διεθνές συνέδριο, το οποίο είχε τίτλο «Άτομα με αναπηρία και προσβασιμότητα στα μέσα μαζικής ενημέρωσης». Εμένα το τομέας μου ως υπουργού της κυβέρνησης Καραμαλή ήταν το πρώην Υπουργείο Τύπου, δηλαδή τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και επικοινωνίας. Αυτό ήταν το πρώτο. Έγινε ένα διεθνές συνέδριο, έγινε και δεύτερη χρονιά και μάλιστα είχε πολύ μεγάλες συμμετοχές. Εκδώσαμε τότε και ένα βιβλίο για τον τρόπο με τον οποίο πρέπει οι δημοσιογράφοι να ομιλούν. Γιατί αυτή η ιστορία ότι μιλάω συνεχώς με σχήματα υπερβολής, λογοτεχνίζω και νομίζω ότι αυτό βοηθάει τα άτομα με αναπηρία, τους ανθρώπους με αναπηρία να νιώσουν κάπως καλύτερα, αυτό κρύβει μέσα του ατύπως, χωρίς να το θέλει κανένας, έκρυβε μέσα μία θλίψη, μία λύπηση. Κανείς δεν θέλει λύπηση, γιατί ένα άτομο που είναι με αναπηρία έχει ακριβώς την ίδια ζωή με τον άλλον, με τεχνικές δυσκολίες σίγουρα πολύ μεγαλύτερες, αλλά δεν σημαίνει ότι η προσωπικότητά του πρέπει να μειώνεται ή δίθεν να εξαίρεται πίσω από μια κουρτίνα καρολογικών στοιχείων που εν τέλει τον υποτιμάει. Η λύπηση φαίνει αποτέλεσμα. Η λύπηση σε πάει πίσω. Ακριβώς. Γιατί μένεις εκεί και δεν κάνεις τίποτα για να μπορέσεις να προσεγγίσεις αυτή την πραγματικότητα που βιώνει ο άλλος. Ας πούμε, θυμάμαι ένα από τα μεγάλα θέματα σε εκείνο το συνέδριο που ήταν οι δυνατότητες να μπορέσει να κινηθεί κανείς στις μεγαλοπόλεις όπως είναι η Αθήνα. Ναι. Το ίδιο πρόβλημα που αντιμετωπίζει μια μητέρα με ένα καροτσάκι με ένα μωρό, το αντιμετωπίζει σίγουρα ένας ανάπηρος και η μητέρα, μέχρι να το ξεπεράσει ένα-δύο χρόνια από το μωρό, δεν θα χρειάζεται το καροτσάκι να γυρίζει, ο ανάπηρος όμως δεν θα το ξεπεράσει. Ναι. Άρα λέω ένα πολύ απλό πράγμα. Η ευαισθησία κάποιων ανθρώπων τότε μας οδήγησε να κάνουμε αυτό. Κάναμε, θα θυμάσαι, και ένα φεστιβάλ ντοκιμαντέρ, έτσι γνώρισα. Το θυμάμαι γιατί ήταν το παθενικό μου, ας πούμε. Εκεί με φάνηκε η πρώτη. Ναι, οι συμμαθητές σου είχαν κάνει ένα ντοκιμαντέρ το οποίο είχε ως κέντρο της υπόθεσης σε σένα. Καλά θυμάμαι. Είχα επιμεληθεί το σενάριο εγώ και βασισμένο σε συναισθήματα των συμμαθητών. Σε σκηνοθεσία. Να πούμε σε ποιο σχολείο. Ναι, βεβαίως. Στο ειδικό λύκειο Ηλίου. Μάλιστα. Ήταν η σκηνοθεσία της τηλεόρασης της Ουδούρη και βγήκε μια φορά πολύ ωραία δεμένη δουλειά. Ναι, ήταν μια πολύ ωραία δουλειά, μια πολύ ωραία ιστορία. Το φεστιβάλ ντοκιμαντέρ, θέλω να σου πω κάτι που δεν το ξέρεις. Τότε το είχε γενιάσει ο τότε πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο Καρλός Παπούλιας. Ναι. Όταν μπήκα στο χώρο του Μουσείου Μπενάκη. Ωραίος χώρος. Πολύ ωραίος χώρος, ναι. Είναι ένας Αυστραλός.
Και με συναντάει και μου λέει: πρέπει να είσαι ο πιο ευτυχισμένος άνθρωπος στον κόσμο. Όπως το λέω, χωρίς υπερβολή. Του λέω: γιατί το λέτε αυτό? Μου λέει: διότι αυτό που κάνεις εσύ φέτος εδώ, εγώ προσπάθησα να το κάνω στην Αυστραλία. Εσύ έχεις 205 συμμετοχές από όλο τον κόσμο. Εγώ ξέρεις πόσες είχα? Λέω: πόσες? Και μου κάνει έτσι, μου είχε μια μπούτσα, 5. Αυτό βέβαια δεν ήταν την μπούτσα που στρελούμε. Μου έδειξε το 5, ότι είχα μόνο 5 συμμετοχές στη μεγάλη χώρα. Ήπειρο Αυστραλία. Μα φανταστώ ότι δεν το είπα τυχτά μου τόσο. Όχι. Λοιπόν, ήταν μια πράγματι πολύ ενδιαφέρουσα περίοδος εκείνη. Έγινε και δεύτερη χρονιά και το συνέδριο και το φεστιβάλ δεύτερη χρονιά. Και από ό,τι ξέρω ήταν η ταινία του σχολείου μου. Πήγε σε πολλά φεστιβάλ του εσωτερικού και του εξωτερικού. Ναι, ναι, ναι. Και μετά και εδώ στην Κηφισιά του είχε γίνει μια πολύ, αν θυμάσαι, είδα πρόσφατα τον Νίκο Τιωτάκη, τον τότε δήμαρχο, και είχαμε συνεχίσει εκεί. Λοιπόν, αυτό είναι το ευχάριστο κομμάτι. Συν ένα ευχάριστο το ότι με την πολύ καλή δουλειά που κάνανε όλοι οι εργαζόμενοι τότε στην ΕΡΤ και με τον τότε πρόεδρο τον Χρήστο Παναγόπουλο, φτιάξαμε και ένα κανάλι, το Prisma Sin, το οποίο ήταν ένα κανάλι που ήταν ειδικά για τα άτομα αναπηρία. Δηλαδή παρουσίαζε αντίστοιχες ιστορίες, είχε εκπομπές οι οποίες ήταν χρηστικού τύπου και είχε και για ανθρώπους οι οποίοι είναι τυφλοί, είχε ηχητικά ντοκουμέντα να ακούνε δηλαδή με ήχο την ταινία. Λοιπόν, αυτά ήταν τα ωραία. Πάμε τώρα στα δυσάρεστα. Αυτό είναι αυτό που θα σου πω το συμπέρασμα που έβγαλα, ένα από τα συμπεράσματα που βγάζει κανείς από την πολιτική. Γιατί όπως ξέρεις πολύ καλά, εγώ δεν γεννήθηκα ούτε σε κανένα κομματικό μηχανισμό, ούτε σε κομματικό θερμοκήπιο. Εργάστηκα 20 χρόνια προηγουμένως ως δημοσιογράφος στον ιδιωτικό τομέα και πίστευα και πιστεύω ότι ένας άνθρωπος που ασχολείται με την πολιτική το κάνει πρώτον για την πατρίδα του και δεύτερον γιατί πιστεύει ότι μπορεί να είναι χρήσιμο σε ένα συγκεκριμένο κομμάτι. Και κάνει κάποια πράγματα. Να αναφέρουμε ότι ήσασταν από τους τηλεοβάντες του. Εντός εισαγωγικών και εκτός εμείς του Μέγκα. Ναι, στο Μέγκα είμαι από αυτούς οι οποίοι το στήσανε το κανάλι. Από την ναι, δηλαδή, αυτό. Εγώ εργάστηκα στο Μέγκα 6 μήνες πριν εκπαιμφθεί για πρώτη φορά τον Νοέμβριο του 1989. Το δυστύχημα ποιο είναι για την πολιτική, ότι φεύγεις και ο αμέσως επόμενος ή ο μεθεπόμενος το καταργεί. Έχει καταργήσει ό,τι έχεις κάνει. Καταργήθηκε το Prisma Sin, η ψηφιακή τηλεόραση στην ΕΡΤ. Καταργήθηκε το συνέδριο, το διεθνές, καταργήθηκε το φεστιβάλ ντοκιμαντέρ. Αυτό που μας είχε βάλει στο παγκόσμιο χάρτη για τα θέματα της αναπηρίας, με σοβαρές πρωτοβουλίες και προτάσεις, με πολύ ενδιαφέρουσες τοποθετήσεις διεθνώς και με συμμετοχές, γιατί όταν η Ελλάδα έγινε για δύο χρονιές, όσο εγώ ήμουν υπουργός και τα τελευταία δύο χρόνια που το είχα εμπνευστεί, γιατί νωρίτερα δεν το είχα σκεφτεί, έγινε κέντρο του κόσμου, με 205 συμμετοχές, δηλαδή χώρες περισσότερες από ό,τι είναι στον ΟΗΕ που είχαν έρθει για να συμμετάσχουν, καταλαβαίνουμε ότι αυτό θα μπορούσε να λειτουργήσει στην πορεία των ετών προσθετικά για την κοινωνική πολιτική την οποία πρέπει με ευαισθησία να προσεγγίζουν οι ευρωπαϊκές χώρες και γενικότερα. Πάνω σε αυτό. Αυτή είναι και η μεγάλη απογοήτευση, Αλέξανδρε, στην πολιτική. Ότι ό,τι κάνει θα το καταστρέψει ο επόμενος. Ήθελα να σα ρωτήσω το εξής. Σκεφτείτε για ρεβάτα, αλλά θα το κάνω το ερώτημα. Δεν είδου κινήσεις στον πολιτισμό, στην οικονομία, στη φορολογία, δεν πρέπει να καταχειωθούν συνταγματικά ούτε ο κάθε υπουργό να μην τα αλλάζει ανάλογα με. Όχι, δεν συμφωνώ σε αυτό μαζί σου. Συνταγματικά όχι, να σου πω γιατί. Συνταγματικά όχι. Όχι, ήταν λάθος. Ναι, διότι συνταγματικά κάτι που δεν μπορεί να έχει τόσο εξειδικευμένο. Υπάρχουν τουλάχιστον τα 2/3 της βουλής που να αποφασίζουν για το ζητήμα. Κοίταξε, μου είχε πει κάποτε ο Κωνσταντίνος Καραμαλής, στην Ελλάδα, Θεόδωρο παιδί μου, κοινός νους δεν είναι τόσο κοινός όσο κοινός νομίζεται. Αυτό το τέ είναι με αλφαγιώτα. Ναι. Λοιπόν, αυτό τι σημαίνει? Ότι πολλά από αυτά που πρέπει να γίνουν και που θέλουν μια πολύ απλή προσέγγιση δεν γίνονται διότι είτε το μυαλό δουλεύει σύνθετα είτε δουλεύει σε άλλες κατευθύνσεις. Όταν ένας υποψήφιος ή ένας υπουργός κινείται στο 80% του χρόνου του για το πώς θα επανεκλεγεί, αντιλαμβάνεσαι ότι το υπόλοιπο 20% δεν φτάνει ούτε για τα διαχειριστικά. Πόσο μάλλον, εμένα δεν με ενδιαφέρε ποτέ αυτό. Δεν ασχολήθηκα ποτέ με το πώς θα εκλεγώ ή θα επανεκλεγώ. Ήμουνα βουλευτής επικρατείας, που σημαίνει ότι εξελέγεις το ψηφοδέλτιο της επικρατείας χωρίς την ανάγκη σταυρού στην αρχή. Είχα βοηθήσει το κόμμα μου και το 4 στις εκλογές και το 7 ειδικά με τις πυρκαγιές, και εσύ μου το έχεις αναφέρει και πολλοί άλλοι, αλλά αυτό είναι κάτι που ανοίξει στο παρελθόν. Πάμε στο παρελθόν με ένα αυτό που πρέπει να αποτελεί την ουσία. Δεν είναι το τι είμαι εγώ και το τι έκανα εγώ.
αυτό το πράγμα το οποίο έγινε, ασχέτως αν έγινε από το Ρουσόπουλο. Έκανα ένα υπουργείο στο Υπουργείο Τύπου κάτω που φύγαμε από το κέντρο και πήγαμε στο Πάντιο, δεν θα βρεις πουθενά το όνομά μου εντυχισμένο ότι έγινε υπουργεία του Τάδε. Ό,τι και να έκανα, δεν θεωρούσα ότι είχα το δικαίωμα να βάλω την υπογραφή μου, γιατί αυτό ήταν με χρήματα του ελληνικού λαού, δεν ήταν με δικά μου χρήματα. Εγώ λοιπόν είχα ταχθεί εκεί από τον Πρωθυπουργό της χώρας, με ψήφους του ελληνικού λαού, να κάνω το έργο μου. Ο επόμενος πρέπει να έχει την ίδια ευαισθησία, να έχει την ίδια ηθική αξία των πραγμάτων. Ξέρεις γιατί καταργήθηκε και το φεστιβάλ ντοκιμαντέρ και το συνέδριο για τα άτομα με την αναπηρία και την προσβασιμότητα στα μνημεία τους. Για 100.000 ευρώ. 100.000 ευρώ ήταν το κόστος της διοργάνωσης αυτών των δύο διεθνών διοργανώσεων. Οποιαδήποτε διεθνής διοργάνωση, οποιοδήποτε τομέα, είτε είναι στον αθλητικό, είτε στον πολιτικό κλπ. Υπερβαίνει τα εκατομμύρια, το μισό εκατομμύριο και παραπάνω. Ναι. Αυτό λοιπόν ήταν τότε 100.000 ευρώ και βρήκαν κάποιοι ευκαιρία να πούνε θα κάνουν οικονομία σε αυτό. Να θεωρήσει ότι έγινε γιατί δεν τους άρεσε το έργο, γιατί βαριόντουσαν ή γιατί δεν θεωρούσαν ότι είναι σπουδαίο. Εγώ θεωρώ ότι ήταν σημαντικό, όχι γιατί το ξεκίνησα εγώ, αλλά γιατί πρέπει να έχεις την κοινωνική ευαισθησία προς όλους τους πολίτες. Και είτε, όχι να σε έρχομαι να σου ζητάω την ψήφο όταν σε έχω ανάγκη και μετά στο πρόβλημα το δικό σου να μην κάνω, να κάνω όπως δεν ακούω. Πρέπει να αφαιρεθεί από την πολιτική αγωγή ότι ό,τι κάνουν οι προηγούμενοι είναι κακό. Και πρέπει να καταργηθεί. Κοίταξε. Ό,τι κάνουμε εμείς είναι καλό. Ναι, πολλές φορές αυτό δεν συμβαίνει με το άλλο κόμμα, συμβαίνει και με το ίδιο το κόμμα. Σαφώ. Δηλαδή, φεύγεις εσύ, έρχεται από το ίδιο στο κόμμα κάποιος και το καταργεί αυτός, δεν το καταργείς. Ειδικά στα πολυσυλλεκτικά. Αλλά και τα σύλλογα των αναπήρων. Ναι. Γιατί εγώ, όπως θα θυμάσαι ίσως, και με τους προέδρους των διαφόρων συλλόγων, είχα πολύ καλή συνεργασία και είχα συνεργασία γιατί μιλούσαμε ως ίσως προς ίσον. Ούτε εγώ θεωρούσα ότι επειδή ήμουν υπουργός ήμουν κάτι ανώτερο, ούτε θεωρούσα ότι έπρεπε να λυπηθώ τον άλλον με την λογική που λέγαμε προηγουμένως. Λέω, θες να είμαστε ίσοι, μάλιστα. Θα μου μιλάς και θα σου μιλάω με τον ίδιο τρόπο. Τι κάνανε οι σύλλογοι αυτοί, ποια ήταν η αντίδρασή τους, σε κάτι που στο κάτω-κάτω δεν τους έδινε λεφτά. Πρέπει μόνο για τα λεφτά να παλεύουμε. Τους έδινε όμως μια ηθική αξία στην κοινωνία να διεκδικήσουν κάποια πράγματα που τα είχαν ήδη πάρει ως, όχι δώρο, γιατί εγώ δεν είμαι κάποιος Άγιος Βασίλης που έκανε δώρο, ως πολιτική απόφαση και πολιτική άποψη από έναν υπουργό μιας κυβέρνησης. Πού είναι η αντίδραση όλων εκείνων οι οποίοι συμμετείχαν και ήταν εκατοντάδες. Κοιτάξτε, ανήκω στην ομάδα των διαφωνώ κάθετα με τρόπο διεδίκησης. Δηλαδή κάθε 3 Δεκέμβρη βγαίνουν στο δρόμο και από το εκάστοτε υπουργείο διαδηλώνουν έτσι και δίζονται. Εγώ καταρχήν ήθελα να πω ότι όταν έκανα την ταινία που αναφέραμε αντιμετώπιζα κάποιο είδος σχόλιο ότι γιατί δεν κάνεις κάτι που να σατυρίζει τον τρόπο που προβλέπεις το να μην έχετε το κέντρο της πόλης. Ναι. Και τους απάντησες. Αν κάνω άλλο ένα ήχη ή ο ντοκιμαντέρ, τι όφελος υπάρχει, καταλάβεις. Αν κάνουμε κάτι διαφορετικό, είναι διαφορετική προσέγγιση. Ίσως και ποσοτικό, μπορεί να μην είναι τόσο μεγάλο πρόβλημα. Βέβαια, περνάμε δύσκολες μέρες. Και όταν λέω το ποσοτικό, τι εννοώ. Η καθημερινότητα, τα οικονομικά του καθενός, οι ανάγκες που έχει, υποχρεώσεις. Το ποιοτικό όμως, είχαμε φτάσει σε ένα σημείο να το κατακτούμε. Και αυτό είναι που χάσαμε. Δηλαδή, δεν χάσαμε μόνο με την κρίση οικονομικά όλα τα νοικοκυριά ένα πολύ μεγάλο ποσοστό του εσόδου μας, άρα και της άνεσης την οποία είχαμε. Χάσαμε και ποιοτικά πολλά ζητήματα. Και αυτό που συζητάμε τώρα είναι ένα κομμάτι ποιότητας. Ναι, αλλά μήπως ήταν και αυτό πλαστό, όπως όλα τα άλλα. Μπορεί να ήταν και αυτό πλαστό, υπό την έννοια ότι στηριχτήκαμε ως χώρα πολλές φορές σε δανεικά. Αυτό θα μου πεις. Σε αδειμονώ χρηματικά. Και αυτή η ευδαιμονία, αυτή η ευκολία, η σπατάλη σε όλα, στις κουβέντες, ακόμη και στη δημοκρατία. Ναι. Γιατί θεωρώ, με συγχωρείτε που... Παρακαλώ, ναι. Ότι και στη δημοκρατία είχαμε γίνει σπατάλη. Και την είχαμε με τους γλώσσους σε αισιοδοσία. Ναι. Και εκεί χάθηκε λίγο το παιχνίδι. Η οικονομική κρίση
θα μπορούσαν να αντιμετωπιστεί. Αλλά δεν είχαν χαθεί το παιχνίδι στους άλλους τομείς. Ναι. Υπάρχει ένα πολύ ενδιαφέρον βιβλίο του Παναγιώτη Κονδύλη, ενός πολύ μεγάλου φιλοσόφου του 20ου αιώνα, για την πλανητική πολιτική. Και εκεί έχει κάνει ένα επίμετρο, στο οποίο αναφέρεται ακριβώς αυτό που λες εσύ. Το 1992 γράφει για το ότι έχουμε αρχίσει να ζούμε με δανεικά, απλώνουμε το χέρι και άρα δεν θα μας σέβεται κανένας, ότι ουσιαστικά ο τρόπος με τον οποίο σκεφτόμαστε και συμπεριφερόμαστε βλάπτει και τη δημοκρατία και εμάς τους ίδιους και μένουμε σε δάφνες των προγόνων, τις οποίες δεν είμαστε ικανοί να τις κουβαλήσουμε καν. Αυτό είναι κάτι που ορισμένοι το επεσήμαναν. Εγώ θα δεχθώ το δικό μου λάθος ως Έλληνα πολίτη, ότι όταν ο Κονδύλης μιλούσε το 92, εγώ δεν τον άκουσα. Όταν έγραφε δηλαδή, δεν τον διάβασα. Δεν πρέπει να είμαστε λίγο πιο ψύχρεμοι στις αποτιμήσεις μας, αντί να μένουμε σε καφενειακού τύπου συζητήσεις που απορρίπτουμε τους πάντες και τα πάντα, ισοπεδώνοντας με εκείνο το τραγικό όλοι οι ίδιοι είναι, και άρα αποδεχόμενοι ότι δεν πρόκειται να γίνει κανένας είδους αλλαγή. Αυτό που επισημαίνει για την ποιότητα της δημοκρατίας είναι νομίζω σύμφυτο με αυτό που σου λέω. Το αντίπολο, όλοι οι ειδικοί είναι που είπατε και το ενισχύει αυτή συγκλήφου. Το πιο απόθεμα κουράγιο μας έχει απομείνει. Ναι. Σε λέω από την άλλη, θεωρώ ότι είμαστε εχμάλωτοι στην ιστορία μας. Δηλαδή, έχουμε μείνει στο 21 στην αρχαιότητα και δεν παράγουμε επιτέγματα, παράγουμε εντός εισαγωγικών επιτέγματα για το μέλλον. Ναι. Έγιναν αναπαυτοί. Είμαστε ο λαός που έδωσε τα βόλτα του στην Ευρώπη, συμφωνώ, αλλά γιατί δεν είναι και τώρα που η Ευρώπη τραβάει ένα δρόμο επικίνδυνο και μισά λόγια. Ναι. Έχουν εξαντληθεί, λες, ή δεν έχουμε να δώσουμε. Δεν θέλουμε να δώσουμε, γιατί από θέμα το Έλληνας που είχε, αλλά τα έχουν κλειδώσει στο είναι της, στο ντουλάπ της ιστορίας. Με δική του ευθύνη ο καθένας, έτσι. Με δική του ευθύνη ο καθένας. Δηλαδή, το να ρίχνω, είναι πολύ βολικό το να ρίξω την ευθύνη στον απέναντι. Πετάει τα σκουπίδια ο απέναντι. Όχι. Θα τα αλλάξω κι εγώ, όχι. Εσύ. Είναι πολύ βολικό να ρίχνω την ευθύνη λοιπόν πάντα στους πολιτικούς, στις πολιτικές ηγεσίες, στις πνευματικές ηγεσίες. Έχουν σίγουρα μεγαλύτερη ευθύνη. Αλλά ο καθένας εξ ημών έχει τη δική του σημαντική ευθύνη για αυτά που λέει. Θέλω να πω, να διαφωνήσω. Η πολιτική δεν έχει μεγαλύτερη ευθύνη από την κοινωνία. Γιατί η κοινωνία εκλέγει τους πολιτικούς που θέλει. Ναι. Άρα παράγει την πολιτική που θέλει. Ναι, θα σου πω όμως το εξής. Και παίρνω αφορμή από ένα άλλο θέμα, το οποίο ενώ φαίνεται μακρινό και άσχετο με αυτό που συζητάμε, πιστεύω ότι έχει πολύ μεγάλη σχέση με την ουσία της κουβέντας μας. Τι συνέβη στην Αγγλία με το περίφημο Brexit? Έχουμε έναν πρωθυπουργό, τον David Cameron, ο οποίος προκειμένου να κερδίσει τις εκλογές και να πείσει τους πολίτες, αποφασίζει να λαϊκίσει. Και λαϊκίζει σε ένα θέμα που αφορά την εθνική υπόσταση, το μέλλον της χώρας του, στην μεγάλη ευρωπαϊκή οικογένεια. Και υπόσχεται ένα δημοψήφισμα. Γίνεται το δημοψήφισμα και αποφασίζουν να φύγουν. Με ένα ποσοστό πολύ μικρής διαφοράς, 53-40 κάτι αριθμόμενο. Ναι, τα έχεις πουρτά. Μας. Έχουν έρθει τώρα πιο σόφρονες δυνάμεις και λένε ότι κακώς θα φύγουν. Ζητάνε νέο δημοψήφισμα. Το οποίο δεν είναι σοβαρό για τη θεσμική πορεία μιας χώρας που στα νεότερα χρόνια, τα νεωτερικά κράτη, είναι εκείνη που ξεκίνησε την κοινωνιστική δημοκρατία. Έτσι, ασχέτως αν η δημοκρατία ξεκίνησε από εδώ. Στην νεότερη εποχή μετά το Μεσαίωνα, η Αγγλία είναι η πρώτη κοινοβουλευτική μεγάλη δημοκρατία της Ευρώπης. Έτσι, με πολύ μεγάλες θυσίες. Ένας πρωθυπουργός, λοιπόν, προκειμένου να υπηρετήσει εκείνη τη στιγμή το προσωπικό του συμφέρον να επανεκλεγεί, υπόσχεται κάτι το οποίο εν τέλει οδηγεί τη χώρα του στα βράχια ή σε μεγάλο πρόβλημα. Αυτό εννοώ ότι ο πολιτικός έχει κάποια μεγάλη δεν ευθύνη. Ήταν έτοιμη η στάση του Κάμερον. Εγώ θεωρώ ότι ήταν μεγάλο λάθος του. Όχι το πριν, το μετά. Το μετά τι να το κάνω, το μετά όταν είχε φτάσει να έχει κάνει το λάθος. Δηλαδή είναι σαν να σας πρόχνω στον κρεμό και να πει το μετά με συγχωρείς. Τώρα θεωρώ ότι δεν είναι τόσο όπως υποτίθεται η πιο
της άφρονας δύναμης του στέλνει κυριεύσει φόβος. Από τους μέσους κυριεύσει μέχρι το 15. Ναι. Βέβαια άλλα οικονομικά μεγέθη, άλλα μεγέθη γενικά. Ο φόβος που λες είναι ένα συνέστημα που έχει τρομερή αποτελεσματικότητα. Ναι. Όντως έχουν κυριευθεί από φόβο και πολλοί άλλοι, όχι μόνο στην Αγγλία, για άλλους λόγους. Είναι ο φόβος της, του προσφυγικού, ναι. Είναι ο φόβος του φάσματος της πείνας, της ανέχειας. Πρόσφατα διάβαζα ένα βιβλίο, στο τελευταίο μου ταξίδι στις ΗΠΑ, αγόρασα το βιβλίο του Bob Woodward. Ο Woodward είναι ένας από τους πολύ μεγάλους δημοσιογράφους, όπως ξέρεις. Μαζί με τον Bernstein είναι οι δύο που είχαν αποκαλύψει το σκάνδαλο Watergate. Το βιβλίο του λοιπόν είναι γραμμένο για τους τελευταίους μήνες της προεκλογικής εκστρατείας του Donald Trump και για το πρώτο διάστημα της θητείας του στο Λευκό Οίκο. Ο τίτλος του βιβλίου είναι Fear, φόβος. Ναι. Και στην προμετωπίδα, στην πρώτη σελίδα, γράφει μία φράση του Τραμπ από συνέντευξη που είχε δώσει τον Woodward, στον συγγραφέα του βιβλίου, δηλαδή πριν από μερικά χρόνια, ο ίδιος ο Τραμπ λέγοντάς του ότι με το φόβο κυβερνάς. Και είναι αλήθεια ότι ο φόβος οδηγεί σε ακραίες καταστάσεις. Υπάρχουν πολιτικοί που έχουν επιλέξει να κυβερνήσουν με το φόβο. Αυτοί είναι συνήθως οι δικτάτορες. Έτσι. Δεν είναι στο πλαίσιο της δημοκρατίας που πρέπει να κυβερνήσουν. Οι δικτάτορες, φιλόσοφοι, συγχωρείτε, χρησιμοποιούν το άλλο προσωπικό και το άλλο προσωπικό του φόβου, την οργή. Οργή για τους παλαιότερους, αλλά πετάνε στα βραχάκια του φόβου και της οργής, ναι, για να δημιουργήσουν ένα δρόμο που πολλές φορές είναι χωρίς επίκτωση. Αυτό που λες τώρα είναι ακριβώς το εκείνο που ζούμε σήμερα στην Ευρώπη, έτσι. Ναι, και στην Ελλάδα. Και στην Ελλάδα. Δηλαδή έχουμε τους λαϊκιστές που εύκολα προκαλούν τον κόσμο λέγοντας τα ωραία λόγια, τα μεγάλα λόγια, αυτά που δεν πρόκειται ποτέ να γίνουν πράξη, αν ποτέ αυτοί οι λαϊκιστές γινόντουσαν κυβέρνηση, που με το φόβο από τη μία και με την οργή του κόσμου από την άλλη, εκμεταλλευόμενη την οργή του κόσμου, οδηγούν την Ευρώπη στα άκρα. Και το ίδιο σημαίνει και στην Ελλάδα, έτσι. Αυτή η οργή ότι κατεβαίνω και σπάω και πετάω τις πέτρες στις βιτρίνες και καταστρέφω περιουσίες ανθρώπων που στο κάτω-κάτω τι είναι, σαν και εμένα, σαν και τους γονείς μου. Αλλά και πιο πλούσιοι να είναι από μένα ή από τους γονείς μου. Από πότε είναι αμαρτία το να εργάζεται κανείς και να μπορέσει να κάνει μια μικρή επιχείρηση, να τη μεγαλώσει, να έχει ένα καλό εισόδημα, να δίνει δουλειά σε κόσμο. Έτσι λειτουργεί η κοινωνία μας. Οι δυτικές κοινωνίες έτσι λειτουργούν. Στην Ελλάδα είναι απαξιωμένο το να είσαι επαγγελματίας, το να βγάζεις χρήματα είναι ισότιμο με κάποιο είδους καπούργια. Στην Ελλάδα θεωρώ ότι συμβαίνει κάτι ακόμα πιο τρομακτικό. Υπάρχει δικασμός σε όλα τα επίπεδα, τακτικός, φιλετικός, ηλικιακός, επαγγελματικός. Υπάρχει δικασμός σε όλα. Ναι. Κάποτε περιοριζόταν τουλάχιστον στο κομματικό και στο προδοσφαιρικό. Τώρα έχει επεκταθεί σε όλα. Περιγράφεις κάποιο είδους ιδιώτικο εμφύλιο που κινείται. Έχουμε εμφύλιο. Στην χώρα, ναι. Το ότι δεν έχει χυθεί και ούτε να γίνει αίμα. Είναι φοβάμαι θέμα. Ας είναι ειστήριο ότι κατέχει θέμα χρόνο. Ναι. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα φτάσουμε εκεί πέρα. Νομίζω, χωρίς να γίνομαι υπεραισιόδοξο, ότι έχουν περάσει αυτά τα χειρότερα. Και θέλω να ελπίζω ότι τα πράγματα θα είναι καλύτερα από εκεί πέρα. Δεν φτάσαμε στο επίπεδο εκείνο που είμαστε παλιά και δεν είναι καθόλου εύκολο να φτάσουμε. Αφήσαμε μια μικρή κρεμότητα από αυτό που λέγαμε πριν, για την επίπλαστη αυτή ευημερία. Αυτή η επίπλαστη ευημερία δεν αφορά μόνο την Ελλάδα. Να μην αδικούμε ούτε την χώρα μας, ούτε τους πολίτες, ούτε και τους πολιτικούς. Η εμπάση περιπτώσει να μην είναι το ανάθεμα σε αυτή τη γωνιά του πλανήτη, λες και για όλα τα δεινά του πλανήτη φταίει αυτή η μικρή γωνιά. Η δεκαετία του 80, εσύ ήσουν αγέννητος τότε. Η δεκαετία του 80. Έχαμε ακούσματα. Ναι. Είναι μια δεκαετία στην οποία άλλαξαν πάρα πολλές μορφές. Ναι, ναι, ναι. Ας πούμε, υπήρχε η περίφημη σειρά Τόλμη και Βοητεία, ξέρω. Υπήρχαν σειρές στην τηλεόραση. Η Δυναστεία. Η Δυναστεία. Μπράβο, η Δυναστεία ακόμα περισσότερο.
που πρόβαλε το καινούργιο πρότυπο. Και το καινούργιο πρότυπο ήταν ο πλούτος. Να έχω ένα μεγάλο σπίτι, ναι, να έχω ένα μεγάλο αυτοκίνητο, να έχω πιο πολλά πράγματα, πιο πολλά και πιο πολλά. Αυτά άλλαξαν συνολικά τον πλανήτη, δεν άλλαξαν μόνο την Ελλάδα. Ναι. Και μας οδήγησαν σε αυτή την επίπλαστη ευημερία την οποία αναφέρεις εσύ προηγουμένως και η οποία επίπλαστη ευημερία έφτασε εκεί που έφτασε. Αφορούσε και άλλους, και άλλες χώρες. Το ότι η Ελλάδα την πλήρωσε περισσότερο από τους άλλους, εκεί οφείλεται σε κάποιους από τους πολιτικούς ταγούς οι οποίοι πήγαν στην Ευρωπαϊκή Ένωση και είπαν: Κοιτάξτε, εμείς εδώ σας κοροϊδεύαμε τόσα χρόνια. Κακώς. Αλλά αυτό είναι μια πολιτική συζήτηση αρκετά μεγάλη, εγώ την έχω κάνει στο δημόσιο χώρο. Και δεν νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο τώρα σε αυτή την κουβέντα που κάνουμε εμείς χωράει. Και άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης αντιμετώπισαν αντίστοιχα και μεγαλύτερα προβλήματα. Απλώ θεωρώ ότι η πλειοψηφία των χωρών της Ευρώπης είχε μπορέσει να την υποστηρίξει και πρακτικά αυτή την ευημερία. Δηλαδή δημιούργησαν πριν έρθει η κρίση ασπίδες και μπορούσαν να τις. Και μπορούσαν να αντισταθούν. Έχω τελειώσει, αλλά. Έχω μια θεωρία διαφορετική εδώ πέρα, αλλά δεν είναι έτσι παρούσα. Ναι. Εγώ θα σου πω πολύ γρήγορα. Η Ευρώπη επί δεκαετίες προετοιμαζόταν για να γίνει μια ισχυρή οικονομική ένωση και στην ισχυρή οικονομική κρίση, αντί να βρει τις λύσεις από μόνη της και να έχει έτοιμους μηχανισμούς, κάλεσε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο να δώσει λύσεις. Αυτό κάτι λέει. Αυτό ναι, είναι. Το λέει ότι δυστυχώς επί δεκαετίες δεν καταφέραμε να κάνουμε αυτό για το οποίο ξεκινήσαμε στη δεκαετία του 50. Έχουμε όμως και πρωθυπουργούς οι οποίοι βγήκαν μπροστά και είπανε Μπερλουσκόνη στην Ιταλία. Δεν έχω κανένα πρόεδρο στην Ιταλία, δεν παρεμένει κανένας. Αν ο πρωθυπουργός που είχε την ευθύνη εκείνη τη στιγμή, τώρα δεν θα το κομματικοποιήσω το θέμα, γιατί το έκανε και ο συγκεκριμένο κομματικό χώρο. Ο Γεώργιος Παπανδρέου που πήγε στις Βρυξέλλες και είπε: Κοιτάξτε εδώ ψέματα, ψεύτικα στοιχεία, δεν είμαστε έτσι, δεν είμαστε αλλιώς, σας κοροϊδεύουμε. Αν ο πρωθυπουργός αυτός είχε συμπεριφερθεί διαφορετικά και δεν περίμενε, μπράβο Γιώργο, τι καλό παιδί που ήσασταν, σε χτυπήσω στην πλάτη, και είχε συμπεριφερθεί διαφορετικά, δεν λέω να είχε πει τι ωραία που είναι όλο και τι τέλεια, αλλά να μην είχε φτάσει σε αυτό το ακραίο σημείο το οποίο έφτασε απαξίωση της χώρας από έναν πρωθυπουργό. Τα πράγματα μπορεί να είναι διαφορετικά. Εν πάση περιπτώσει, θα μου πει και αν ο προηγούμενο πρωθυπουργό και ο προπροηγούμενο και η κυβέρνηση με την οποία συμμετείχε και εσύ και ο τόσοι άλλοι είχατε συμπεριφερθεί διαφορετικά, ενδεχομένω ναι. Όχι, εγώ θα σα πω τι κάνει. Δεν έλαβε υπόψη κανεί το γυναικοποιό. Είπε ότι δεν έλαβαν υπόψη τη συγκλονιστική από άποψη αλήθεια δυστυχώ φράση του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη. Ότι αν συνεχίσουμε έτσι, άρα δεν τη θυμάμαι ακριβώς, θα καταφύγουμε ηγέτη. Ακριβώς. Ηγέτη στο διεθνές, νομιματικό ταμείο. Ακριβώς. Και θεωρήθηκε γραφικός. Μα το 1993 που εγώ το έζησα πολύ έντονα, γιατί ήμουν ήδη αρχισυντάξης του πολιτικού ρεπορτάζ στο ΜΕΓΑ, στο μεγαλύτερο μέσο ενημέρωση εκείνη την εποχή, ναι, τουλάχιστον ηλεκτρονικό μέσο ενημέρωση, και έζησα από κοντά και είχα και πολύ καλή προσωπική σχέση με τον Αίμιστο Κωνσταντίνο Μητσοτάκη. Αντιμετωπίστηκε περισσότερο με γραφικότητα από τους αντιπάλους του και από το σύνολο, για να μην πω, από την μεγαλύτερη μερίδα του τύπου, να μην πω το σύνολο. Έπρεπε δυστυχώς να περάσουμε από το ένα επίπεδο σε ένα πολύ κατώτερο επίπεδο για να κατανοήσουμε. Το ίδιο συνέβη και στην περίοδο 4-9. Όταν ερχόντουσαν στο Μέγαρο Μαξίμου, το οποίο είχα την τιμή να είμαι, το γραφείο μου δίπλα στον Πρωθυπουργό, τον Κώστα Καραμαλή, διάφορες ομάδες διεκδίκησης και τους εξηγούσε με συγκεκριμένα οικονομικά στοιχεία ότι δεν γίνεται η σύνταξη των 1.250 ευρώ επί 14 μήνες το χρόνο πληρώνουμε τότε δώρα, επιδόματα διαδίας κλπ. Να πάει στα 1.700 που ζητούσαν. Αυτή η σύνταξη των 1.250 επί 14 έγινε 600 επί 12. Συν ένφια, συν διάφοροι φόροι που μπήκαν στην πορεία, δηλαδή η μεσαία τάξη κατεστράφει μέσα σε πολύ λίγα χρόνια. Η διαρκής, τα διαρκή αιτήματα, τα αιτήματα τα οποία μάλιστα πίεζε η αριστερά, γιατί η αριστερά λέει πως δεν κυβερνήσαμε, κυβέρνησαν οι άλλοι, καθόλου. Συγκυβέρνησαν με τον τρόπο τους, δημιουργώντας τεράστιο οστικό κύμα από την κοινωνία προς τις δύο μεγάλες δυνάμεις, τις πολιτικές, κομματικές, Πασόκ και Δημοκρατία που κυβερνούσαν, για να μην μπορούν να κάνουν στις περισσότερες περιπτώσεις αλλαγές που θα βοηθήσουν τη χώρα. Εμείς κάναμε. Να κάνω λίγο το σκηνικό του. Να σου τελειώσω μόνο αυτό. Εμείς κάναμε αλλαγές στον οικονομικό τομέα, τις οποίες δεν είχε τολμήσει να κάνει καμία κυβέρνηση προηγουμένως. Ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης είχε τολμήσει, προσπάθησε, δεν τα κατάφερε, διότι λέλαπα ολόκληρη και τον έριξαν. Εμείς αλλάξαμε.
το λιμάνι του Πειραιά. Φέραμε μια μεγάλη ιδιωτική εταιρεία από την Κίνα. Ιδιωτικοποίησαμε την Ολυμπιακή. Ιδιωτικοποίησαμε την Εμπορική Τράπεζα. Ιδιωτικοποίησαμε τον ΟΤΕ. Ο ΟΤΕ ήταν μια εταιρεία στην οποία έπρεπε να παρακαλάς κάποιον βουλευτή ή υπουργό να σου βάλει ένα τηλέφωνο. Και τώρα είναι μια από τις μεγαλύτερες εταιρείες τηλεπικοινωνίας στην Ευρώπη με τεράστια έσοδα. Και όχι μόνο και αναγκαστική αγορά. Φτιάξαμε το, από το πολιτιστικά έργα, εμείς συζητάμε για τον πολιτισμό, το Μουσείο της Ακρόπολης πότε έγινε. Πότε έγινε, πώς ξεκίνησε το Ίδρυμα Νιάρχου και πότε έγινε. Υπήρχαν τεράστιες αλλαγές που γίνανε τότε με τρομερή πίεση. Θυμάσαι ότι κατεβαίνανε στο λιμάνι του Πειραιά όταν ξεκινήσαμε την ιστορία της Κόσκο και φωνάζαν όλες οι δυνάμεις. Και μετά, όταν ήρθε ο επόμενος πρωθυπουργός, που τον ανέφερα προηγουμένως, για να μην κάνω συζήτηση και φανεί ότι είναι μόνο για τον συγκεκριμένο μια πολιτική κομματική αντιπαράθεση, πραγματικά γεγονότα όμως περιγράφω, παρακαλούσε ο ίδιος τους Κινέζους που είχαμε φέρει εμείς να πάνε να αγοράσουν και τον ΟΣΕ και το ένα και το άλλο. Στερνή μου γνώση να σιγά πρώτα. Τι έγινε με τη σημερινή κυβέρνηση? Αυτά τα οποία κατηγορούσαν και πίεζαν να μην γίνουν, έρχονται και τα κάνουν στην πορεία, αντιλαμβανόμενοι και λέγοντας στον Πρωθυπουργό στο ανώτατο δυνατό επίπεδο. Δηλαδή, είχαμε ψευδεστήσεις. Μα ο ελληνικός λαός όμως δεν σου φταίει τίποτα αν εσύ έχεις ψευδεστήσεις από τα 16 σου και τις κρατάς στα 30 και στα 40 που γίνεται. Μα και ελληνικό λαό δεν έχει τι. Εκεί έχει το αυταπάτε. Εδώ συμφωνώ μαζί σου σε έναν βαθμό, αλλά σου απάντησα και προηγουμένως με αυτό το οποίο έκανε ο Κάμερον. Η ταγή, είτε είναι πολιτική είτε πνευματική, έχουν μία ευθύνη παραπάνω. Διότι δεν είναι υποχρεωμένο να ξέρει ο κάθε Βρετανός πολίτης ποιο είναι το πρόβλημα που θα δημιουργηθεί στη χώρα του όταν θα φύγει από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν μπορεί να γνωρίζει τις λεπτομέρειες αυτές, ο πολιτικός όμως είναι υποχρεωμένος. Δηλαδή, ένα Brexit. Ναι. Δεν πρέπει να είμαστε ενημερωμένοι. Όχι από τους πολιτικούς, γιατί πολιτική, ο άλλο το παρουσιάζει όπως. Καθένα τα παρουσιάζει, όπως δεν πρέπει εγώ ως Έλληνας να γνωρίζω τι σημαίνει αν φύγω από μια ένωση οικονομική και μετέπειτα από μια από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι, έχω ευθύνη ως πολίτης. Ακριβώς. Ναι. Αλλά θα σου πω το εξής. Πόσους πολίτες ξέρεις οι οποίοι να κάθονται στην προεκλογική περίοδο να μπαίνουν στο ίντερνετ και να διαβάζουν τα βιογραφικά των υποψηφίων βουλευτών πριν πάνε να ψηφίσουν? Ελάχιστοι. Ενώ είναι κάτι πάρα πολύ απλό πια, έτσι. Και άμα είναι μια ηλικία και δεν μπορεί να μπει στο ίντερνετ, μπορεί να ρωτήσει το παιδί του, το εγγόνι του, για δεν πες μου ρε παιδί μου, εδώ εγώ σκέφτομαι να ψηφίσω αυτό το κόμμα. Για διάβασα με ποιοι είναι υποψηφίοι. Τι έχουν κάνει στη ζωή του αυτοί οι άνθρωποι. Για να ακούσω. Δεν σημαίνει ότι θα έχω την πιο ολοκληρωμένη γνώμη, αλλά πάντως θα έχω καλύτερη από το να ακούσω κάποιο Ρουσόπουλο στην τηλεόραση που θα μου λέει: α, ωραία τα λέει αυτό, θα πάμε να ψηφίσουμε. Δεν με ενδιαφέρει αυτό. Με ενδιαφέρει να μπει ο πολίτης πιο βαθιά, να κατανοήσει την προσωπικότητα του ανθρώπου ο οποίος είναι απέναντί του. Να κατανοήσει αν αυτά που του λέει, του τα λέει γιατί έχει ανάγκη να εκλεγεί βουλευτής και να είναι αύριο στο κοινοβούλιο, ή αν του τα λέει γιατί πιστεύει πραγματικά σε κάτι καλύτερο για αυτόν τον τόπο. Είναι τεράστια διαφορά. Ναι, ήθελα να κάνω μια τοποθέτηση πριν που πάει και το συνέδριο του διαβόλου. Είπατε και είχατε δίκιο ότι η αριστερά πίεζε τις μεγάλες, δύο μεγάλες δυνάμεις προς μια κατεύθυνση. Συμφωνώ, αλλά ως βιευθύνη έχει η δύναμη που ασκεί πίεση. Δεν έχει και αυτός που υποκύπτει. Ναι, ναι, έχει. Την ίδια. Έχει, σίγουρα. Έχει όμως. Ναι, συμφωνώ. Πρόσεχε. Εγώ και στην πολιτική που είμαι πλάκιν, όσα χρόνια είναι πλάκιν, περίπου με 8 ετία, 9 ετία. Και με πιθανότητα να επανεμπλακώ και πάλι. Πάντοτε όταν συζητούσαμε κόσμο. Πάντοτε τους έλεγα ότι δεν μπορώ να σας πω ότι έχετε σε όλα δίκιο. Διότι αυτό το χάιδεμα των αυτιών με ωραία λόγια. Σπουδαιότερος λαός του κόσμου, καλύτερος λαός, τα έχει κάνει όλα τέλεια και φταίνε κάποιοι που τον επιβουλεύονται, αυτό οδηγεί σε μια χάβνωση. Σε οδηγεί στο να σε κινήσω για να μπορώ να σου πάρω αύριο μεθαύριο την ψήφα μου λέγοντας τι ωραία που τα λέει αυτός, ναι. Τι καλό παιδί που είναι. Όχι, δεν θέλω αυτό. Εγώ θέλω να ξεφύγεις από αυτό το πράγμα και πραγματικά να σταθείς αξιοπρεπής και να πεις αυτός εδώ ο τόπος έβγαλε ήρωες, έβγαλε επιστήμονες, έβγαλε σοβαρούς ανθρώπους, έβγαλε σοβαρούς πολιτικούς κάποτε, έβγαλε σοβαρούς ιστορικούς, φιλοσόφους. Γέννησε πράγματα. Εγώ μπορώ μονίμως να μένω στις δάφνες αυτών που γεννήθηκαν κάποτε. Δεν πρέπει να δείξω ότι είμαι άξιος απόγονος. Ναι. Τι είναι εκείνο το οποίο πρέπει να κάνω? Τουλάχιστον να σκέφτομαι σε δεύτερο επίπεδο, δεν λέω σε πέμπτο επίπεδο ανάλυσης,
σε ένα δεύτερο επίπεδο αυτό που σου είπα προηγουμένως. Ας ξεκινήσω από το πολύ απλό. Πριν πάω να ψηφίσω τον δήμαρχο, τον κοινοτάρχη, τον κοινοτάρχη δεν υπάρχει πια, τον δήμαρχο, τον δημοτικό σύμβουλο, τον περιφερειάρχη ή τον βουλευτή, να ασχοληθώ με το τι είναι αυτός ο άνθρωπος συγκεκριμένα που θέλω να με εκπροσωπήσει αύριο μεθαύριο. Αυτό πάλι δεν είναι ό,τι πιο ενδεικτικό, αλλά είναι μια εικόνα. Θα ήθελα να πούμε τώρα σε ένα δεύτερο θέμα από τα τρία που θέλω να συζητήσω. Ότι η δημοσιογραφία πλέον, επειδή έχετε γράψει και γίνομαι και το χώρο αυτό, έχει γίνει η δημοσιογραφία του κουτσομπογιού, του πολιτικού κουτσομπογιού. Ποιος έβρισε ποιον, ποιος θα πάει σε ποιο κόμμα και ασχολείται λιγότερο με τα καθημερινή πολιτική και με τις πολιτικές έχει το κόμμα, πολιτικό κομμάτι. Ναι. Η ταχύτητα των πραγμάτων είναι αυτή η οποία οδηγεί σε προβλήματα και σε λάθη και την πολιτική για τους πολιτικούς και τη δημοσιογραφία για τους δημοσιογράφους. Είναι ένας παράγων τον οποίον πάντοτε υπολόγιζε το μέσο ενημέρωσης. Πόσο πιο γρήγορα θα ενημερώσω εγώ από τον αντίπαλό μου. Εφημερίδα που θα τυπωθεί σήμερα να έχει την είδηση και γι' αυτό γίνανε και πολύ μεγάλες γκάφες. Όπως ας πούμε συνάντηση του ΤΑΔΕ και δεν είχε γίνει συνάντηση γιατί είχε κυρωθεί λόγω και από έχουμε ακούσει και για πολλές μακαρονάδες. Ναι. Μακαρονάδες του Πρωθυπουργού του Κώστα Καραμάλη. Ναι, έχουμε ακούσει διάφορες εκλαμάρες ή έχουμε διαβάσει διάφορα πράγματα τα οποία γίνονται στο επίπεδο αυτό που είπες που είναι του Κουτσομπολίου. Άπλυ. Πολύ σωστά το τοποθέτησες. Η ταχύτητα είναι ένα πρόβλημα. Ότι πιέζουμε πια πιο πολύ τους πολιτικούς να τελειώνουν γρήγορα με αποφάσεις οι οποίες χρειάζονται χρόνο για να ληφθούν αφού κατασταλάξει κανένας και λάβει σοβαρά υπόψη του τα πράγματα. Ο δημοσιογράφος γίνεται ακόμα με μεγαλύτερες ταχύτητες. Ναι. Οπότε πολύ εύκολα θα πει κάτι το οποίο στο παρελθόν θα ήταν αδιανόητο. Το έκανε ένα μικρό ποσοστό, μια μικρή μερίδα, μια μειοψηφία. Δηλαδή να δώσει μια πληροφορία χωρίς να τη διασταυρώσει. Τώρα, οι περισσότερες από τις πληροφορίες που κυκλοφορούν είναι τόσο γρήγορες που δεν έχουν διασταυρωθεί. Ναι. Και σου λέει, έχω ακούσει δημοσιογράφους, ειδικά σε διάφορα καινούργια μέσα ενημέρωσης, να λένε δεν πειράζει, γράψω και το πολύ πολύ να το διαψεύσουν. Να μας το διαψεύσουν για να το διορθώσουν. Ναι, απλώς με κλείβει σε απολύτω το ότι κάπου το οδηγούσε η δημοσιογραφία και η πολιτική και τώρα έχει γίνει το αντίστοιχο. Αυτά τα δύο πρέπει είναι λάθος για μένα. Και τώρα έχουν δημοσιογραφούς οι οποίοι κάνουν συνεχώς tweets και κάνουν δημοσιογραφικά κείμενα. Η δημοσιογραφία πρέπει να είναι αυτόνομη και η πολιτική αυτόνομη. Ναι. Και πρέπει να καθορίζει η μία την προσωπική της ατζέντα. Δεν μπορώ να ανοίγω το βράδυ μια εκπομπή για να ενημερωθώ. Ναι. Και να ακούω ο τάδε υπουργός είπε ότι θα κλείσει φυλακή το τάδε βουλευτή. Ναι. Είναι αποθητικό και γι' αυτό έχει και παίζει και η δημοσιογραφία. Ναι. Και η πλειοψηφία των πολιτών ενημερώνεται από το ίδιο. Ούτε κανένα από σχόλια σε άθρα. Ούτε κανένα από άθρα. Ναι. Εμένα πιο πολύ που σου έλεγα, συμφωνώ σε αυτά που λες, πιο πολύ με ενοχλεί ότι υπάρχουν δημοσιογράφοι οι οποίοι πια είναι απόλυτα κομματικά ταυτισμένοι με ένα κόμμα. Εγώ ξεκίνησα την δημοσιογραφία, έμεινα σχεδόν 20 χρόνια. Όταν έφυγα, είπα τελείως. Αφού μπήκα στην πολιτική, δεν μπορώ να ξαναείμαι δημοσιογράφος, δεν μπορώ να ξανασχοληθώ με δημοσιογραφία. Μπορώ να αρθρογραφώ. Αλλά ξέρουν όλοι ότι αρθρογραφώ από μια συγκεκριμένη ιδεολογική οπτική γωνία. Σωστά. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι ένα κομμάτι το οποίο χάθηκε στην πορεία αυτών των τελευταίων ετών είναι η ανεξαρτησία όχι όλων των δημοσιογράφων. Προ Θεού, έτσι. Δεν τσουβαλιάζει. Πολύ περισσότερο από ό,τι θα έπρεπε. Είναι και τότε του τσουβαλιάζει. Ναι, δεν τσουβαλιάζει. Αλλά δεικτικό του πλειοψηφία οδηγεί. Είναι μειοψηφία. Δεν ξέρω αν είναι πλειοψηφία, μειοψηφία ή μεν. Ναι. Πάντως σίγουρα σήμερα έχουμε φαινόμενο όπου πολλοί δημοσιογράφοι βγαίνουν για να υπερασπιστούν συγκεκριμένες κομματικές γραμμές. Πράγμα που δεν θα μου άρεσε ποτέ και δεν μου άρεσε ποτέ. Εγώ ξέρω ότι όταν ήμουν νέος, επειδή ήθελα να γίνω δημοσιογράφος από 15-16 ετών, είχα πει ότι δεν θα εγγραφώ σε κανένα πολιτικό κόμμα, σε κανένα κομματικό μηχανισμό, γιατί αφού θα γίνω δημοσιογράφος, δεν μπορώ να έχω μια πρώτερη πορεία κομματικής ένταξης, δεν θα είμαι αντικειμενικός.
σε κομματική ένταξη μπήκα όταν πια μετά από 20 χρόνια δημοσιογραφίας μπήκα στην πολιτική και έγινα εκπρόσωπος τύπου της Νέας Δημοκρατίας. Ναι. Και είναι πλέον σαφής ποια είναι η κομματική μου ταυτότητα. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο το βλέπουμε όλο ένα και περισσότερο να αναπτύσσεται στην Ελλάδα και αυτό μάλλον πρέπει να μας θλίβει όπως πολύ σωστά παρατήρησες. Από την άλλη, δεν μπορούμε να απαξιώσουμε τελείως τη δημοσιογραφία. Η δημοσιογραφία είναι το αλάτι της δημοκρατίας. Χωρίς τη δημοσιογραφία, ακόμα και με, προτιμώ μια δημοσιογραφία με υπερβολές παρά καθόλου δημοσιογραφία. Το κουτσομπολιό σίγουρα είναι εκείνο που πουλάει, λένε. Άρα λοιπόν μπαίνουν σε επίπεδα κουτσομπολίστικα και το έχουν κάνει όχι τώρα και πολύ παλαιότερα. Και εκεί αρχίζει η μυθοπλασία, αρχίζει η διόγκωση. Εσύ το είπες προηγουμένως για μένα, έπεσα θύμα υποθέσεων και ιστοριών οι οποίες εμφανίστηκαν στον Έλληνα πολίτη ως αληθινές και δημιούργησαν μια εικόνα πολύ λανθασμένη. Δηλαδή, ένα πολύ απλό παράδειγμα, την περιουσία που εγώ έκανα, που δεν γίνεται τίποτα σπουδαίο, μια μικρή περιουσία που έχω φτιάξει ως δημοσιογράφος, που ήμουν πολύ καλά αμοιβόμενος βέβαια, γιατί δούλεψα και πολλά χρόνια και σε πολύ καλές θέσεις. Και άλλα χρόνια, άλλες αμοιβές τότε. Εμφανίστηκε, α, κοίταξε, μπήκε στην πολιτική, αυτός έκανε ένα σπίτι που δεν θυμάζει. Οπότε, αυτό ο πολίτης δεν είναι σε θέση να το γνωρίζει. Θα πρέπει να ψάξει λίγο περισσότερο και να δει. Και το έχω πει, θα με επιτρέψει να το πω τώρα, παρότι ξαναπολιτικολογούμε. Έλεγα σε κάποιους πολίτες πρόσφατα που συζητούσαμε. Λέω, δεν με πειράζει που πιστέψατε κάποια πράγματα, γιατί πολίτες είστε, ακούτε μεγάλα εφημερίδες. Υπήρχε μια μεγάλη εφημερίδα που λέγεται 200.000 φύλλα τότε και κάποια μεγάλα κανάλια. Δεν σκεφτήκατε, λέω, ότι οι δύο βασικοί εκδότες που με επιτέθηκαν εμένα είχαν και οι δύο εκείνη την περίοδο προβλήματα με τη δικαιοσύνη. Εγώ ήμουν υπουργός τύπου. Δεν μπήκε το μυαλό σου να πει, βρε μπας και του ζητήσανε κανένα χατηράκι του Σούπλου και δεν τους το έκανε. Γιατί το επιτίθενται δύο εκδότες μεγάλων μέσων οι οποίοι έχουν την ίδια περίοδο προβλήματα με τη δικαιοσύνη. Αυτό το περιμένω τον Έλληνα πολίτη. Δηλαδή να μπει σε ένα επίπεδο δεύτερης ανάλυσης. Όχι μόνο το καφενιακού τύπου. Α, κοίτα να δεις τι έχει αυτός, κοίτα τι λένε. Εκεί είναι που του ρίχνω την ευθύνη. Ναι, που είπες και συμφωνώ μαζί σου. Γιατί κόσμο δεν έχει την εικόνα και δεν σκέφτεται το backstage. Το που μιλάμε. Αγγλικά, τα από πίσω. Τι συναλλαγές παίζω. Γιατί όλη η ζωή είναι μια συναλλαγή. Το βήμα είναι εσύ θα υποκύψεις τη συναλλαγή αυτή. Και η κοινωνία τώρα έχει συναλλαγές με τον φανατισμό. Ναι. Το θέμα είναι ότι η κοινωνία υποκύψει στο φανατισμό. Και πριν που μου είπα, μίλησα για απαγγείωση τη δημοσιογραφία. Η δημοσιογραφία μόνη τη αυτό απαγγείωνεται. Όχι ο πολίτης τη δημοσιογραφία. Έτσι όπως έχει καταλήξει. Έχει ασχοληθεί με το πολιτικό κουτσομπολιό μόνο. Εγώ και ότι κάποτε είχε μία Ελένη Βλάχο που τιμούσε τον όρο δημοσιογραφία. Και πολλοί άλλοι. Ένα παράδειγμα. Και υπάρχουν και σήμερα κάποιοι. Δεν έχουν απαξιωθεί. Αλλά διοικητικός είναι για μένα έχει κυριαρχήσει το σύνολο. Έχουν κυριευτεί όλοι από το πληρωμό του πολύ τι θέλει ο θεατής. Όχι, δεν πρέπει να υποκεί η δημοσιογραφία στο λαγισμό. Ρίχνανε λαγισμό. Όπως είπατε, σωστά, το αλάτι της δημοκρατίας. Αν χαθεί το αλάτι, τι... Εάν το άλλας μορανθεί που λέγεται το Ευαγγέλιο. Ναι, τι θα μείνει. Ναι, έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. Δεν πρέπει να ισοπεδώνουμε, δεν πρέπει να κατηγοριοποιούμε με γενικεύσεις. Όχι. Αλλά πρέπει να προσπαθούμε να βλέπουμε αυτό που είπα προηγουμένως σε ένα βάθος μεγαλύτερο τα πράγματα για να εξηγούμε. Αυτό σημαίνει διάβασμα. Ναι. Και διάβασμα δεν είναι μόνο. Μπράβο, ήθελα να πω. Ενημέρωση. Ναι. Δηλαδή διαβάζω και ενημερώνω από sites και καλές σοβαρές εφημερίδες τις οποίες έχουν απομείνει στην Ελλάδα. Διαβάζω σοβαρή μυθιστοριογραφία. Διαβάζω αυτό που λέγαμε στην αρχή για να καταλαβαίνω πώς πλάθονται οι χαρακτήρες και να νιώθω σκέψεις, αντιδράσεις, ψυχολογικές μεταπτώσεις, τις οποίες έχουν περιγράψει πολύ μεγάλοι δημιουργοί εδώ και δεκαετίες ή αιώνες, έτσι δεν είναι. Ναι. Ανοίγω τον ορίζοντα της γνώσης μου, όχι μόνο με το να ενημερωθώ από ένα ηλεκτρονικό site ή μια εφημερίδα σήμερα,
αλλά διευρύνοντας το πεδίο της δικής μου κουλτούρας. Μερικοί νομίζουν ότι αρκεί μια πανεπιστημιακή εκπαίδευση. Δεν αρκεί. Χρειάζεται κάτι παραπάνω. Ο George Bernard Shaw έλεγε μια πολύ ωραία κακία. Οι μόνες στιγμές που σταμάτησε η εκπαίδευση είναι όταν τον πήγαινε στο σχολείο. Να έχει και άδικο. Μα είναι, είναι δυνατόν να εισάγονται, να αφαιρούνται τα αρχαία ελληνικά και τα λατινικά. Τα αρχαία ελληνικά θεωρούν από κάποιους δίθεν προοδευτικούς, γιατί η πρόοδος είναι να μαθαίνεις. Όσο ζεις να μαθαίνεις, όχι όσο ζεις να φέρεις από τη ζωή σου, να προσθέτεις. Κοιτάξτε, και ελληνικά τι είναι. Τα νέα ελληνικά είναι η πατρίδα των νέων ελληνικών. Όχι το ελληνικό. Πολύ ωραία το είπες. Όχι το ελληνικό που μιλάμε. Και περισσότερο και ευτυχώς και η γενιά μου και και πιο μικρή γενιά, ελληνικά που μου μιλάει ο Λίτης, ο Παπαδιαμάντης, ο Σεφέ. Και τα ελληνικά μιλάνε και κάποιοι πεφωτισμένοι εκπαιδευτικοί, όπως εσείς. Υπάρχουν, εγώ δεν είμαι, σε ευχαριστώ. Α, είμαι αλλά. Αλλά υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι αγαπάνε ακόμα αυτό που λέγαμε προηγουμένως. Ναι. Αγαπώ την πατρίδα μου, αγαπώ τη γλώσσα μου. Σημαίνει ότι νιώθω όλα αυτά τα οποία κουβαλάω όχι για να τα διαφημίζω στη δημόσια σφαίρα και απέναντι σε άλλους τους Ευρωπαίους που τους θεωρούμε κακούς που μας επιβουλεύονται, αλλά γιατί αυτά με βελτίωσαν και με έφτασαν ως εδώ που είμαι και θα με κάνουν ακόμα καλύτερο άνθρωπο. Ναι, εγώ αφαιρεχτώ έφυση τα εφόδια που έχουμε ως λάθος και επαναπαυόμαστε στο παρελθόν και αβάς και να είπα δεν θέλουμε να παράγουμε επιτέλους για το μέλλον. Ένα φορούμε και μια που είπα την καταφράγη τώρα που αν φύγει τελικά η μεγάλη βέβαια Ευρώπη δεν θα ήταν μια ευκαιρία για εμάς. Για την αναδιαμονή, της πίτας στον εκπαιδευτικό τουρισμό. Κοίταξε, εάν αλλάξουμε το περίφημο άρθρο 16 του Συντάγματος, το οποίο αποτέλεσε μεγάλη τροχοπέδη τα τελευταία χρόνια. Είπες προηγουμένως στην αρχή της κουβέντας μας ότι εγώ διδάσκω στο Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο Κύπρου. Το Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο Κύπρου είναι ένα ίδρυμα ιδιωτικό, το οποίο ξεκίνησε από μια μεγάλη εταιρεία αμερικάνικη που λέγεται Laureate και η οποία έχει 80 τόσα πανεπιστήμια σε όλο τον πλανήτη. Πριν από περίπου ένα χρόνο πωλήθηκε στην εξίσου πολύ μεγάλη, ακόμα και μεγαλύτερη εταιρεία Galileo, που είναι γαλλικών συμφερόντων. Φαντάζομαι ότι μιλάμε για μια εταιρεία η οποία έχει δραστηριότητες στον τομέα της εκπαίδευσης, του πολιτισμού, που κάνει 55 δισεκατομμύρια δολάρια τζίρο το χρόνο, με τεράστιες εταιρείες. Η οποία, σε διαβεβαιώ, διδάσκοντας εκεί πια για τέταρτη χρονιά, δεν είναι ότι θα αρπάξουμε να βγάλουμε λεφτά. Στην ιατρική, για παράδειγμα, έχει τύχει φίλοι μου να μου ζητήσουν να μεσολαβήσω για να πάρουν το παιδί τους ως φοιτητή. Και δεν το πήρανε, γιατί το επίπεδο το οποίο ζητούν είναι πολύ υψηλότερο από πολλά πανεπιστήμια. Γι' αυτό και έχουν πάρει διεθνείς διακρίσεις από τον οργανισμό QS που κάνει αξιολόγηση των πανεπιστημίων, των 5 αστέρων. Διακρίσεις που έχουν δοθεί σε πανεπιστήμια εκατονταετιών. Τώρα, αυτό το πανεπιστήμιο, όταν ξεκίνησε η Λόρη, ήθελε να ανοίξει στην Ελλάδα. Δεν μπορούσε λόγω του ότι δεν έχει δυνατότητα από το σύνταγμα του άρθρου 16. Εθελοτυφλεί η σημερινή κυβέρνηση, η οποία έχει αποδεχθεί πολλούς από τους υπουργούς της να διδάσκουν σε ιδιωτικά πανεπιστήμια στο εξωτερικό, αλλά δεν θέλει την ιδιωτική εκπαίδευση στην Ελλάδα, δήθεν ότι αυτό ενισχύει το δημόσιο πανεπιστήμιο ή αν έχουμε την ιδιωτική εκπαίδευση στην Ελλάδα θα υποτιμήσει το δημόσιο πανεπιστήμιο. Το εντελώς αντίθετο θα συμβεί. Διότι αυτοί οι οποίοι έχουν πραγματικά πολλά χρήματα θα στείλουν οπουδήποτε τα καλύτερα πανεπιστήμια του πλανήτη τα παιδιά τους και δεν θα έχουν ανάγκη κανένα ιδιωτικό εργαστήριο στην Ελλάδα. Ενώ η μικρομεσαία τάξη αναγκάζεται να πληρώσει 7, 8 ή και 20.000 δίδακτρα το χρόνο ανάλογα με τη σχολή στην οποία βρίσκεται. Στην Κύπρο δηλαδή τα δίδακτρα είναι από 6 έως 8.000. Στην ιατρική είναι σχεδόν 20. Ναι.
βάλε και τα ταξίδια, βάλε και το διαμονή, τα ενίκια κλπ. Ένα τεράστιο ποσό χρημάτων φεύγει. Θα μπορούσαν αυτά τα παιδιά να σπουδάζουν εδώ σε ένα πολύ υψηλό επίπεδο και να μην έχουν τα προβλήματα αυτά που περιγράφουμε. Δυστυχώς είναι η εθελοτυφλία που μας οδηγεί ακόμα. Σας είπαν, είπαμε, μια στιβαρή πολιτική ηγέση. Και το λέω μόνο γιατί σημαίνει και η κυβέρνηση. Τώρα που αν φύγει τελικά η Αγγλία από την Ευρωπαϊκή, πρέπει να μπει δυναμικά, να διεκδικήσει μεγάλη. Έγαλη, Μαρία, έγκυρη. Αυτό είναι σωστό που λες, είναι ωραία. Ακόμα και τα Μάρμαρα. Αυτό είναι σωστό, είναι ωραία ιδέα. Για το εκπαιδευτικό κομμάτι, κατά πόσο θα το πετύχουμε, αν δεν αλλάξει το ζήτημα, δεν μπορεί να το πετύχουμε. Άλλα αυτά. Τώρα για την επιστροφή των γλυπτών του Παρθενώνα, συμφωνώ μαζί σου. Ναι. Είναι μια πολύ μεγάλη αθλειότητα, δεν μπορώ να βρω έτσι καλύτερη λέξη, που συνέβη τότε. Και η οποία δεν πρέπει να συνεχιστεί. Δεν με ενδιαφέρει αν θα αρχίσει μια συζήτηση παγκοσμίως, μα από τότε θα πρέπει διάφορα μουσεία του κόσμου να βιάσουν γιατί έχουν κλέψει θησαυρούς, έχουν πάρει θησαυρούς από αλλού. Εμένα με ενδιαφέρει ότι η Ακρόπολη είναι μισή, γιατί με σπαραγμό ένα κομμάτι αυτής της τεράστιας σε συμβολισμό πολιτιστικής κληρονομιάς και σε ουσία βρίσκεται κάπου αλλού. Και μακριά από εκεί που θα έπρεπε να βρίσκεται. Κάποτε μας λέγανε οι Εγγλέζοι, δεν έχετε μουσείο, δεν έχετε χώρο να το βάλετε. Το φτιάξαμε το μουσείο. Μας ελπίσουμε ότι αυτή η μάχη δεν θα συνεχίσει να είναι χαμένη. Έχουμε θεωρηθεί όλοι τεχνικά αυτό το θέμα. Τώρα, κλείνοντας αυτή την εκαιρετική τάξη, δεν βρίσκω καλή λέξη, δηλαδή θέλω να κάνω μια τοποθέτηση και να συμπληρώσετε και εσείς η λογοτεχνία πρέπει να παίρνει θέση στα εθνικά πολιτικά και όχι μόνο μέσω των κειμένων που εκδίδεται ή ο λογοτεχνικός κόσμος οφείλει να πάρει θέση. Το κάθε τι. Κοίταξε, λες κλείνοντας, αλλά να έχεις υπόψη ότι αυτό είναι μια συζήτηση που μπορεί να κρατήσει ώρες. Έχουμε... Με μένα και με εσάς. και με πολύ σημαντικότερες από τις ταπεινότητες μας. Αλλά να σου πω το εξής, που πήγε το μυαλό μου κατευθείαν. Μένα με τίμησε με την γνωριμία και τη φιλία του ο Μίκης Θοδωράκης. Ο Μίκης είναι ένα σύμβολο του ελληνισμού, ένας μεγάλος συνθέτης, κλασικός συνθέτης, πολύ μεγάλος. Όχι μόνο για τα λαϊκά του, όχι και κλασικό συνθέτης από τους μεγαλύτερους του 20ου αιώνα. Ο οποίος Μίκης μπήκε στην πολιτική δυναμικά. Τοποθετήθηκε. Έτσι, αλλιώς, αλλιώτικα δεν έχει σημασία. Δημιουργεί εντάσεις, αντιπαραθέσεις. Εγώ τον συμπαθώ και ακόμα και αν διαφώνησα σε πολιτικές του απόψεις, δεν έχει καμία σημασία ποιος είμαι εγώ που θα διαφωνήσω. Αυτός είναι μια προσωπικότητα την οποία όσο γκόλι θα την αποδέχεσαι τελείως. Έχει επισκιάσει τα πάντα. Κατηγορήθηκε συνήθως για τις πολιτικές του θέσεις. Αυτό λοιπόν θα μπορούσε να μας οδηγήσει σε μια άποψη ότι ένας άνθρωπος της τέχνης, του πολιτισμού, του λόγου, της μουσικής, δεν θα έπρεπε να τοποθετείται πολιτικά. Όμως μπορεί να μας οδηγήσει και στον τελώς αντίθετο. Ότι μέσα από την πολιτική του τοποθέτηση συνήγειρε συνειδήσεις, ξεσήκωσε και δημιούργησε ρεύματα που δεν θα είχαν γεννηθεί. Η απάντηση δεν είναι εύκολη. Εγώ επειδή είμαι υπέρ της συμμετοχής στα κοινά, ακόμα και αν έχεις φάει πολύ ξύλο, ακόμα και αν έχεις αποκλειστεί. Είναι η εποχή που τρώει ξύλο. Είμαι υπέρ της συμμετοχής, άρα δεν μπορώ να δεχθώ ότι ένας λογοτέχνης θα μείνει μόνο στο κείμενό του και τίποτα άλλο. Μπορεί να σου πει ότι το κείμενό μου είναι μεγαλύτερη διαμαρτυρία από οτιδήποτε άλλο. Και ας το καταλάβουν, ας το καταλάβουν. Θα το σεβαστώ. Δεν θα τον κατηγορήσω. Αλλά δεν θα κατηγορήσω και εκείνον ο οποίος θα επιλέξει να συμμετέχει και να έχει δημόσια άποψη για τα κοινά. Εκείνο το οποίο με ενοχλεί είναι να υπάρχει δημόσια άποψη για τα κοινά μόνο και μόνο γιατί κάποιος είναι γνωστό πρόσωπο και δεν έχει διαβάσει, δεν έχει μάθει, δεν έχει ασχοληθεί. Εκεί είναι που ενοχλούμε. Δεν μου αρκεί δηλαδή επειδή είμαι ένας καλός ηθοποιός, ένας καλός κωμικός ή δραματικός ηθοποιός, ένας άνθρωπος που τον αγαπούν και τον υπολείπτονται λόγω της τέχνης του ή ένας καλός συγγραφέας, να βγω και να πω τα ίδια ισοπεδωτικά που ακούω σε μια καφενειακού τύπου συζήτηση. Περιμένω από αυτόν τον λογοτέχνη,
τον όποιον άνθρωπο που υπηρετεί τον πολιτισμό, όταν τοποθετηθεί δημοσίως, να προάγει τον πολιτισμό, να αλλάξει τον τρόπο του σκέπτεστε, να μου δώσει καινούργιες ιδέες. Για να συμβεί αυτό σημαίνει ότι πρέπει να είναι πάρα πολύ καλά μελετημένος, ναι, να μην είναι προχειρολόγος. Και αυτό όχι βεβαίως επρόκειτος. Σε είπα πριν ότι έχουμε γίνει σπάταλοι, ακόμη και στις κουβέντες και στο διάλογο. Λοιπόν. Είναι η ταχύτητα των μέσων και, και η πληθώρα των μέσων. Ναι. Επίσης θα δικαιολογήσουμε ότι είναι πολλά. Μπράβο. Το έχουμε εμείς. Το χειρόφρενο το έχουμε εμείς. Την όπισθεν καμιά φορά, μα πρέπει να δούμε τα πράγματα, ναι, από μια απόσταση και να συναλλαγούμε και συνδιαλλαγούμε με τον οποιονδήποτε εχθρό μας, γιατί εχθροί και αντίπαλοι στην πολιτική δεν είναι ακριβώς έννοιες που αποτυπώνουν αυτό που συμβαίνει. Συνήθως τα πολιτικά κόμματα έχουν δυνατότητα να βρουν ένα modus vivendi. Αυτό είναι που νομίζω ότι πρέπει να επιδιώξουμε και δεν το κάναμε. Δεν το κάναμε και δεν το επιδίωξαν οι πολιτικές δυνάμεις. Κάποιοι το επιδίωξαν. Αλλά οι ακραίοι που θα πάνε πάντα και θα λαϊκίζουν δεν θα θέλουν. Θέλω να σας πω κάτι, σε μια υγιή δημοκρατία υπάρχουν μηχανισμοί που αυτομάτως αποκλείουν τις ακρότητες. Δεν χρειάζεται να κοινοτεποιηθεί κάποια πολιτική δύναμη. Η δημοκρατία μόνη της έχει μηχανισμούς που αποκλείουν τους ακρότητες. Και ο πιο ισχυρός από αυτούς είναι ο ενημερωμένος πολίτης. Ναι, σωστά. Το θέμα είναι τι δημοκρατία θέλουμε, τι δημοκρατία έχουμε. Ναι, αφού την έχουμε και μπορούμε να τη συζητάμε, μπορούμε να τη βελτιώσουμε. Σαφώς. Θέλω να σας ευχαριστήσω από καρδιάς. Ήταν η ωραιότερη στιγμή που έχω ζήσει εδώ και χρόνια. Σε ευχαριστώ πολύ, Αλεξάνδρε. Είσαι πολύ καλός και απέναντι μου είσαι πολύ καλύτερος από την πρέπει. Όχι, όχι. Δεν ήρθαμε να προβάλλουμε εδώ στον άνθρωπο. Ήρθαμε να μια ωραία συζήτηση. Εγώ τη χάρη για την κουβέντα. Σε πήρα λίγο μονότερο μερικές φορές. Καθόλου. Εγώ θέλω να σας ακούω. Μα έκανες και το λάθος στην αρχή. Μου είπες ότι δεν θα με ακούσει, γι' αυτό το πήρα σοβαρά. Και θέλω να μου πείτε αν είσαι ζωή μου, έχει την πολιτική καλά. Κοίταξε να δεις, εχθές το συνέδριο, τώρα σήμερα που γυρίζουμε αυτή τη συζήτηση, θα πεις την ημερομηνία, δεν ξέρω, είναι 17 του μηνός Δεκεμβρίου, είναι μια πολύ ωραία μέρα για μένα σήμερα, έχει γενέθλια η κόρη μου. Αν τυχαία έχει να μην δείτε, όπως επιθυμεί. Εχθές το συνέδριο της Νέας Δημοκρατίας, ο πρόεδρος του κόμματος, ο κ. Μητσοτάκης, είπε ότι μετά τις 10 Ιανουαρίου θα ανακοινωθούν οι υποψηφιότητες. Έχουμε κάνει κάποιες συζητήσεις. Πρέπει να σου πω ότι καταρχάς εγώ είμαι θετικός σε αυτή την υπόθεση. Το πώς θα προχωρήσει αυτό και αν θα γίνει ή όχι θα κρυθεί στις επόμενες ημέρες μετά. Το βόλιο να βάλετε. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πολύ για την ωραία κουβέντα. Να έχετε γερός, υγιής και πάντα φάρος ελπίδας. Να είσαι καλά. Έχεις αρχίσει το επόμενο βιβλίο ή όχι ακόμα? Άλλη ώρα αυτά! Το δόλι και το πιάνω, το πιάνω! Ναι, εντάξει, είσαι πολύ γρήγορος. Να σε καλά. Δυστυχώ, ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Ελπίζω να πολλά φέρετε και εσείς η συζήτηση ως ο Ρανής. Σας ευχαριστώ. Όμως, παρακολουθήσατε. Ελπίζω να έχουμε κι άλλες, κυρία Ναρέκτα. Μεταχάρας. Καλές γιορτές, καλή δύναμη σε όλους. Καλές γιορτές.